καύσωνας. Γουστάρω. Γιατί? Καταρχάς, δεν θα πηγαίνουμε καθόλου για ηλιοθεραπεία. Θα καθόμαστε σε μέρη σκιερά και δροσερά και θα αποφεύγουμε τον πολύ συνωστισμό. Mm-hmm. Δεν θα δουλεύουμε βαριά, ειδικά όταν υπάρχει υψηλή θερμοκρασία. Και αν υπάρχει άπνοια και υγρασία, ούτε τρέχουμε ούτε περπατάμε κάτω από τον ήλιο, στο λέω. Ντυνόμαστε ελαφριά και φοράμε ανοιχτά χρώματα και ρούχα που αναπνέουν. Και πάντοτε καπελάκι. Καπελάκι θες, μωρό μου. Και θα τρώμε ελαφριά. Θα το φροντίζω εγώ. Θα τρώμε κυρίως φρούτα και λαχανικά. Θα πίνουμε πολλούς χυμούς, πολλά νερά. Δεν θα πίνουμε ινοπνευματώδη. Και θα κάνουμε πολλά χλιαρά ντους. Θα φοράμε γυαλιά ηλίου και θα αποφεύγουμε τα πολύ ωραία ταξίδια. Σε λατρεύω. Αγάπη μου. Μωρό μου. Μωράκι. Άμα κάνουμε μωράκι. Δεν θα το βγάζουμε καθόλου στον ήλιο, δεν θα του τυλίγουμε τα χεράκια και τα ποδαράκια, θα του φοράμε καπελάκι, θα το ταΐζουμε φρουτάκια και θα του δίνουμε εκτός από γάλα, χαμομήλι και νερό. Προς Θεού, δεν θα το αφήνουμε στο αμάξι γιατί μπορεί να σκάσει από τη ζέστη. Να σκάσουν από το κακό τους που θα σκάσει το μωράκι μας. Και άμα γίνουμε παππούλης και γιαγιούλα, θα έχουμε τα παιδιά μας. Δεν θα μας αφήνουν μόνος. Το βράδυ θα αερίσουμε πολύ προσεκτικά το σπίτι μας και την ημέρα θα το έχουμε ερμητικά κλειστό. Και άμα δούμε τα πολύ σκούρα και κάνει τρομερές ζέστες, δεν έχουμε ανάγκη, αγάπη μου. Έχουμε το χωριό μου. Θα πάμε στο βουνό, στο καθαρό αέρα, στη δροσιά. Σόπα. Και γιατί να πάμε στο δικό μου, στο νησί που έχει και θάλασσα, τι να κάνουμε στο ξεροβούνι. Όχι και ξεροβούνι το χωριό μου, αγάπη μου, που θα μου πεις τώρα για το νησί σου με τα βρωμοφύκια και τα λάπια. Είσαι τρελή, θα πηγαίνουμε στις γίδες και στα πρόβατα. Τον κακό σου τον καιρό. Είπες καιρό. Είπες καιρό, ε. Καιρό είπα, αγάπη μου.